Όπως βλέπετε έχουμε κόψει τα κομμάτια του Χατζιαβάτη, τα πόδια του, το σώμα του εδώ και τώρα πλέον πρέπει να ανοίξουμε τρύπες για να μπουν τα διπλόκαρφα, να μπορεί το ένα κομμάτι να κινείται σε σχέση με το άλλο. Πρέπει να χρησιμοποιήσουμε κάτι μυτερό. Εγώ είχα ένα διαβήτη. Χρησιμοποιώ το μυτερό του διαβήτη για να ανοίξω μια τρύπα. Μετά χρησιμοποιώ το μολύβι να τη μεγαλώσω. Και στη συνέχεια χρησιμοποιώ το ψαλίδι, την κάνω ακόμα πιο μεγάλη, έτσι ώστε από μέσα να μπορεί να χωρέσει το διπλόκαρφο, και έχω ανοίξει με τον ίδιο τρόπο, έχω ανοίξει τρύπες και στα υπόλοιπα τμήματα του σώματος του Χατζιαβάτη. Και τώρα κοιτάξτε, μπαίνει το διπλόκαρφο και το σώμα μπορεί να κουνηθεί έτσι. Αυτό που εγώ ήθελα είναι, εδώ βλέπετε το πάνω μέρος του διπλόκαρφου, να είναι από την πλευρά που συνήθως μπαίνει ο ήρωας κάθε φορά στο θέατρο σκιών, οπότε εφόσον το θέατρο σκιών θα παιχτεί, είναι σαν να βλέπουμε τώρα το θέατρο σκιών, ο Χατζιαβάτης μπαίνει από αυτή την πλευρά, θέλω να φαίνεται αυτό εδώ το κομμάτι και όχι αυτό εδώ το κομμάτι. Στην ίδια, όπου αποφασίσω, σε όποια πλευρά αποφασίσω να βάλω το πρώτο διπλόκαρφο, θα πρέπει φυσικά να βάλω και τα υπόλοιπα διπλόκαρφα. Και πάλι να ανοίξω εδώ τα αυτάκια, το ίδιο και εδώ. Και ο Χατζιαβάτης μας, η φιγούρα του είναι έτοιμη για να μπει στο ξύλο. Έχοντας φτιάξει λοιπόν τη φιγούρα, είναι ώρα να βάλουμε το μεντεσεδάκι. Εγώ το μεντεσέ το βάζω από πάνω στην πλευρά που έχω βάλει, που υπάρχει κεφαλή του διπλόκαρφου, ένα σημείο κάπου ψηλά, όπου κρίνω υπάρχει κάποια, είναι ίσιο, γιατί δεν πρέπει, για να μπορεί να διπλώνει, δεν πρέπει να ξεπερνάει το πλαστικό του μεντεσέ τη μέση. Οπότε αφού λοιπόν το τοποθετήσουμε το μεντεσέ σε κάποιο σημείο, το κρατάμε σφιχτά και παίρνουμε πάλι το διαβήτη και ανοίγουμε μια μικρή τρύπα, την οποία πάλι τη μεγαλώνουμε. Το ίδιο κάνουμε και στην άλλη πλευρά, μια τρύπα, την οποία και μεγαλώνουμε. Και θέλουμε να την κάνουμε ακόμα πιο μεγάλη και χρησιμοποιούμε το ψαλίδι, γιατί από μέσα θα περάσει αυτή εδώ η βίδα. Είναι πλακή η βίδα, όπως βλέπετε. Πρώτα την περνάμε από το μεντεσέ, πως είναι πάνω μεντεσές, τη βάζουμε πάνω από το μεντεσέ
έτσι πρώτα πάνω από το μεντεσέ και μετά στην πρώτη τρυπούλα που έχουμε ανοίξει. Εδώ χρειάζεται περισσότερο άνοιγμα για να χωρέσει. Εγώ χρησιμοποιώ το ψαλίδι και κάνω το άνοιγμα το επιθυμητό. Χώρεσε τώρα όπως βλέπετε. Πηγαίνω στην πίσω πλευρά πλέον. Παίρνω ένα ροδελάκι. Το τοποθετώ. Και στη συνέχεια ένα παξιμαδάκι. Και σιγά σιγά το σφίγγω. Παίρνω εδώ, θέλω κάτι να είναι σταθερό έτσι, οπότε ή με το χέρι ή με την πένσα κρατάω το παξιμάδι και βιδώνω τη βίδα και στη συνέχεια κάνω το ίδιο με την άλλη τρύπα, την ανοίγω δηλαδή με το ψαλίδι και τοποθετώ μέσα το άλλο, την άλλη βίδα με την πλακουτσοτή με την μπροστά και ακολουθώ την ίδια διαδικασία. Όπως βλέπετε εξέχουν οι βίδες και γι' αυτό το λόγο παίρνω την μπένσα και κόβω την ακρούλα από κάθε βίδα και στη συνέχεια σε μια σκληρή επιφάνεια τη χτυπάω από το πίσω μέρος ώστε να γίνει πλακουτσωτή και να μην τραυματίσει κάποιον αν την ακουμπήσει. Τώρα έχουμε έτοιμο το μεντεσέ και το μόνο που μένει για να είναι λειτουργική η φιγούρα μας είναι να πάρουμε ένα ξύλο και εδώ έχοντας μετρήσει το μεντεσέ και το πλάτος του ξύλου να έρθουμε εδώ, να τοποθετήσουμε πλέον, κοιτάμε να είναι ίσιο εδώ, βλέπετε, να μπορεί να διπλώσει, έτσι θα διπλώσει, οπότε κοιτάμε να είναι ίσιο και να μην είναι στραβό, να μπορεί να έτσι, να μπορεί ίσιο να τοποθετηθεί πάνω στο πανί. Λοιπόν, αφού είμαστε σίγουροι ότι το έχουμε βάλει στη σωστή θέση, εγώ παίρνω μια μικρή βιδίτσα αρχικά, χρησιμοποιώ μια μικρή βίδα, κοντή μάλλον, και στην αρχή το καρφώνω πάνω στο ξύλο. Αν έχετε κατσαβιδιέρα τώρα, αυτό που κάνω εγώ θα το κάνετε εσείς πιο γρήγορα. Και το ίδιο από την δίπλα πλευρά θα χρησιμοποιήσω μια μεγαλύτερη βίδα για μεγαλύτερη θα λέγα ασφάλεια και αντοχή, ώστε από τις κινήσεις να μην φύγει. Όπως βλέπετε έχουμε βιδώσει το μεντεσεδάκι για να δούμε αν είναι λειτουργικό, ορίστε, βλέπετε. Και τώρα απομένει η λαβή. Εδώ επειδή η λαβή έχει τις γωνίες, όσο να είναι ενοχλεί το χέρι,
Και γι' αυτό το λόγο σκέφτηκα και πήρα αυτό εδώ το αεροστόπ. Από τη μια πλευρά βγάζω το αυτοκόλλητο. Τώρα αρχίζω, αφήνω ένα μικρό περιθώριο και αρχίζω να το τυλίγω γύρω γύρω, μισό κάθε φορά, ώστε να έχει μια διπλή στρώση και να είναι ακόμα πιο μαλακό στο χέρι, όπως βλέπετε. Όπως βλέπετε λοιπόν εδώ, τύλιξα στο μέρος της λαβής εδώ το Afrolex, αυτό το αεροστόπ για τις πόρτες που χρησιμοποιούμε, και τώρα έχει γίνει σχετικά μαλακή δηλαδή, και παίρνω την ταινία την ηλεκτρολογική, να βρούμε την άκρη της, και πάω και βάζω την άκρη της εδώ, να πιάσει λίγο ξύλο για καλύτερη σταθερότητα, και θα αρχίσω να την τυλίγω γύρω γύρω. Την τυλίγω εδώ στην άκρη της, αφήνω ένα πολύ μικρό περιθώριο να πάει απ' έξω, ώστε αφού την κόψω, μετά εδώ να κάνω τη δίπλα, να καλύψω και το πίσω κομμάτι, έτσι για ομορφιά αλλά και για σταθερότητα, να φαίνεται μαύρο. Ορίστε, η φιγούρα μας είναι έτοιμη.